καλώς τους. Ωραία να μαγειρέψουμε σε αυτό το μέρος. Τι να λέμε τώρα, γεια σας, Θεέ μου, χρόνια πολλά κτλ. Κάνε πιο φορά την πίτα πριν πιστεύω το μενού σήμερα. Η πίτα καταπληκτική πρέπει να σας πούμε, με σοκολάτα και ξύσμα πορτοκαλιού. Αλλά να σου πω, ο Ρίγας ξέρει να τις φτιάχνει τις πίτες, όχι να τις κόβει. Έκαστο το είδο του. Με κάνετε ρεζίλι χωρίς λόγο. Δεν ήξερα άμα θέλετε να τη σερβίρουμε ή να μην τη σερβίρουμε. Γι' αυτό κόλλησα και πάγωσα. Τα πιάτα τι τα φέραμε. Για να σερβίρουμε. Και έχουμε σερβίρει. Εγώ κοίταγα την κάμερα και εσύ φέρνει ξεφάτα πιάτα από πίσω. Λοιπόν, από το γιορτινό τραπέζι σηκώθηκαν τα πιάτα, αλλά σε κάθε σπιτικό νομίζω έχει περισσεύματα. Αποφασίσαμε να μην πετάξουμε τίποτα. Όχι, βέβαια. Δεν θα πετάξουμε κάτι, αλλά πρέπει να τα κάνουμε με κάποιο τρόπο να είναι νόστιμα και να τα ξεμφανίσουμε στο τραπέζι, χωρίς να λένε οι άλλοι: όχι, τι μας έφερες, αυτά που μείνανε. Χωρίς να έχουν καταλάβει τι Μπράβο, έχουμε εμφανίσει στο τραπέζι. Αλλά τα κάνουμε έτσι όμορφα και δεν καταλάβει κανείς τίποτα. Για πες πώς θα το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, το μαγικό. Θα κάνουμε μια εύκολη πίτα. Πίτα πίτσα μέσα εισαγωγικά. Τα οποία θα αποτελείται τελικά όμως είναι αυτά εδώ. Ωραία. Ποιος τα έφτιαξε, Αδριανή. Εγώ, αλλά τα πήγα λίγο. Ωραία. Λοιπόν, αλεύρι. Μια μισή κούπα αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Σιμιγδάλι. Μισή κούπα σιμιγδάλι. Αλάτι, μαγιά και νερό. Θα κάνουμε το ζυμάρι μας. Και η γέμιση μας είναι αυτή εδώ. Χοιρινό που μας έμεινε. Το έχουμε ψιλοκόψει ή ξεψαχνίσει, ό,τι θέλετε εσείς, ό,τι είναι πιο εύκολο για εσάς. Κάποια γραβιέρα, φέτα και ντομάτα. Αυτά είναι τα επικρατέστερα υλικά που πιστεύω εγώ ότι υπάρχουν σε ένα ψυγείο μετά από γιορτή. Σίγουρα Τυριά, πράγματα. Τυριά, γουρουνόπουλο, αλεύρι έχουμε όλοι, λίγη μαγιά, πάρτε το χαρτιαδάκι. Και θα κάνουμε μια εύκολη σαλάτα, η οποία θα αποτελείται από μπρόκολο και κουνουπίδι. Ωραία, είναι και τη εποχή στα λαχανικά. Να κάνουμε και λίγο αποτοξίνωση. Ναι, τα θέλουμε. Και είναι και υγιεινό, και γευστικά και υγιεινά. Και επειδή η συνταγή είναι μπαϊρίγας, έχει φέρει και μισό κουβά λεμόνι εδώ. Αγόρι μου. Λοιπόν, πάμε για ψώνια για να προλάβουμε. Πάμε και επιστρέφουμε για εκτέλεση της συνταγής. Πάμε να φτιάξουμε και την πίτα και τη σαλάτα μας. Ωραία. Θα ξεκινήσω πρώτα απ' όλα με τα λαχανικά. Δηλαδή, όσο βράζουμε τα λαχανικά, θα κάνουμε το ζυμάρι της πίτας. Λοιπόν, νερό που βράζει. Θα βάλουμε μέσα αλάτι. Και θα βράσουμε τον μπρόκολο και το κουνουπίδι. Φανταστείτε αυτά τα λαχανικά, Αδριανή. Ή Στέλιο. Λοιπόν, ότι. Τρώγονται και ομά. Δηλαδή, είναι ένα πολύ καλό μεζέ. Τόση ώρα, ναι. Οπότε, δεν χρειάζεται μαγείρεμα πάρα πολύ. Δηλαδή, τα βάζουμε μέσα στο νερό. Τα έχουμε πλύνει καλά σε νερό με ξύδι. Τα έχουμε αφήσει αρκετή ώρα μέσα, γιατί εδώ πέρα κρύβονται μαμπουνάκια, κρύβονται και κάβλιες. Και τι πειράζει, άμα δεν πειράζει, ναι. Οι κάβλιες είναι πάνε πει ότι είναι βιολογικής καλλιέργειας. Λαχανικό μουρέας. Η κάβλια τι είναι, πρωτεΐνη είναι. Τα βάζουμε μέσα. Αν βάλεις ξύδι όμως, απομακρύνονται όλα αυτά τα ανεπιθύμητα. Απομακρύνονται, φεύγουν οι τοξίνες και λακίζουν σιγά σιγά τα ζωζουνάκια προς τα πάνω. Φαίνονται ζωής. Δεν λέει ότι τσουκ. Τα αφήνουμε μέσα. Μέχρι να ξαναβράσει το νερό. Μόλις ξαναβράσει το νερό, τα βγάζουμε. Αυτό είναι όλο. Τέλος. Και υπάρχει μια βράση, δηλαδή να πάρει. Μια βράση. Λοιπόν, το μπρόκολο έχει πολύ ωραίο πράσινο έντονο χρώμα. Υπάρχει μυστικό όταν το αποσύρουμε από το βρασμένο νερό για να μην νοτίσει και να μην χαλάσει το χρώμα του. Τα μυστικά είναι δύο. Θέλει πολύ αλάτι το νερό, ένα, για να μην φύγει το χρώμα του. Και δεύτερον, άμα θες να κρατήσει πάρα πολύ το έντονο χρώμα, είναι πάγο. Δηλαδή μέσα στο νερό με πάγο. Τα αφήνουμε μέσα, τα παγώνουμε γρήγορα. Μόλις το βγάλεις από το τσκάλι. Ναι, αλλά το συγκεκριμένο, επειδή έχουμε βάλει αλάτι, θα βάλουμε κι άλλο, δεν το χάνει το χρώμα του. Παιδιά, αν το ψήσεις μόνο τόσο όσο λέει ο Θέμος, δηλαδή για 3 δευτερόλεπτα, δεν προλαβαίνει να χάσει το χρώμα του. Δεν προλαβαίνει και δεν είναι 3, είναι πάνω από ένα λεπτό, άμα δεις, γιατί μέχρι να ξαναβράσει. Ωραία.
Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε, θα κάνουμε το ζυμάρι. Άντε. Λοιπόν, άντε, γιατί έχει περάσει πολύ ώρα. Ωραία, η συνταγή μας είναι πολύ εύκολη. Μια μισή κούπα αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μισή κούπα ψηλό σιμιγδάλι. Μία κούπα νερό. Λίγο αλάτι στη μία πλευρά. Λίγη μαγιά στην άλλη πλευρά. Μαγιά λίγη. Θέλει να πάρετε φρέσκια, βάλετε ένα φουντούκι. Φουντούκι, δηλαδή όσο είναι ένα φουντούκι. Αν βάλετε ξερή, μισό φαγγελάκι, ένα φαγγελάκι. Ανάλογα πόσο γρήγορα θέλει να φουσκώσει. Λοιπόν, και ελαιόλαδο. 2 με 3 κουταλιές σούπας πάνω κάτω. Λοιπόν, τι εύκολο έχει αυτή η συνταγή. Το μόνο που θα κάνουμε τώρα, φέρουμε μια ελαστική σπάτουλα, ξύλινη, ό,τι έχετε σπίτι σας, και απλά ανακατέψτε το. Τίποτα άλλο. Θα γίνει χυλός, δεν θα γίνει ζυμάρι. Θα γίνει ένας χυλός, ο οποίος... Το ζορίζουμε λίγο να διαλυθεί μαγιά και τέλος. Αυτό είναι όλο. Θα αφήνουμε λίγο να ξεκουραστεί, να ανέβει. Τα αφήνουμε να ανέβει γύρω στη μια ώρα. Άμα έχουμε κάπου, έχει κάπου ζέστη, πάνω από ένα καλοριφέρ, μια κουζίνα που ψήνει, ανέβει πολύ πιο γρήγορα. Λοιπόν, και να δείτε τώρα πώς έχει ανέβει το ζυμάρι μας. Βλέπετε, διαφορά. Έχει τριπλασιαστεί σε όλο. Μια χαρά. Σκεπάζουμε μια μεμβράνη. Νομίζω τα λαχανικά είναι έτοιμα να βγουν. Είναι έτοιμα να βγουν. Σελιό, έλα. Εδώ. Και αυτό που θα κάνω εγώ τώρα. Δεν έχουν μαλακώσει καθόλου, έτσι. Καθόλου. Έτσι τα θέλεις. Έτσι τα θέλω, ναι. Λοιπόν, και βάζω τώρα την ελαστική σπάτουλα μέσα και το ξανανακατεύω. Βλέπετε τώρα που έχει. Ομογενοποιηθεί. Μπράβο, έχει γίνει ένα τέλειο μείγμα. Και τώρα θα είναι και πολύ εύκολο στο ανακάτεμα. Έτσι δεν λερώνουμε πάγκου, δεν πετάγουμε τα νεύρια, τίποτα. Και ανακατεύουμε. Πάλι δεν θα σφίξει το ζυμάρι μας. Δεν περιμένουμε να κάνουμε ένα σφιχτό ζυμάρι να ανοίξουμε φύλλο. Ένα καλό ανακάτεμα για μερικά δευτερόλεπτα. Στέλνει απλά κλείσει το από το πλάι, το κεντρικό. Τέλειο, έτοιμο. Τέλος. Έχουμε πάρει το χαλκεδάκι, αυτά τα δύο ωραία αλουμινένια μιας χρήσης. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο στον πάτο. Φοράω γάντια έτσι θα τα λείψω το χέρι μου, θα βάλω το λάδι. Ωραία. Και θα χωρίζω τη ζύμη στα δύο. Αν έχουμε ένα μεγαλύτερο σκεύος, βάζουμε όλο το ζυμάρι σε ένα σκεύος. Ναι. Ωραία, και τα άλλο εδώ. Είναι ελαστική ζύμη. Είναι σαν να κάνουμε. Πώς κάναμε. Λουκουμάδες. Λουκουμά. Πώς είναι το ιταλικό ψωμί, φωκάτσια, που είναι έτσι και είναι χυλώδες. Μαστιχωτό. Μαστιχωτό. Φωκάτσια. Λαδώνεις τα χέρια σου. Γιατί. Τα χέρια μου. Πρέπει να έχουμε κάνει. Δεν θυμάμαι, Αντριανή. Και απλώς. Αυτό εδώ. Κάνουμε το ζυμάρι. Το λάδι μπόλικο βλέπω, ρίγα. Μπόλικο, ναι. Είχατε βεντέμα φέτος, ε. Είχαμε ραντίσει, ναι. Είχατε ραντίσει. Έχεις πάει ποτέ σε ελιές. Εννοείται, Αδριάννη. Και εδώ. Είχατε ελιές στο ψυχικό που μεγάλωσες. Και στο ψυχικό. Και στο αμπελόκηπους. Στο καταλαγάνιες, δερβέ. Με κάνεις ξεφτυλά πάλι. Λίγο λάδι ακόμα. Τώρα πας στις ελιές. Τώρα δυστυχώς δεν πάω στις ελιές. Δυστυχώς λέει. Τέλεια, περνάγαμε πολύ ωραία. Α, κατάλαβα, δούλευες πολύ. Κολατσά τρώγαμε. Λοιπόν, τα παιδιά για το κολατσί και πάμε στο μου εδώ, ωραία. Και τώρα ξεκινάμε να γαρνίρουμε. Ξεκινάμε τυράκι. Λίγο τυρί. Λίγο τυρί πρώτα κάτω. Αν εξαιρέσεις το αλάτι που έβαλες στο ζυμάρι, ναι. Θα βάλεις κι άλλο αλάτι ή... Γιατί, Αντριάννη, γιατί με ρωτάς? Σε ρωτώ γιατί φαντάζομαι και το χοιρινό μας όταν ψήθηκε, ναι. Ήταν αλατισμένο. Βάζουμε και τη γραβιέρα, θα έχουμε και τη φέτα. Δεν θα βάλω. Γι' αυτό σε ρωτάω, για κανένα λόγο. Μοιράζετε το κρεατάκι που σας έχει περισσέψει, είτε χοιρινό, είτε είναι κοτόπουλο, χοιρινό, είτε είναι μοσχάρι. Παίρνουμε τη φέτα και τη πάμε πάνω. Είναι ανοιχτό, εξού και πίτα, ναι, πίτσα. Πίτα πίτσα, βέβαια. Ό,τι ονομασία θέλετε εσείς. Βασικά, φαντάζομαι ότι άμα δεν είναι πώς το κάνατε, δεν θα καταλάβει κανείς τίποτα. Γιατί είναι πάρα πολύ νόστιμο και όταν στην τελικά θυμίζει μια ωραία έτσι, ελληνική πίτσα, δηλαδή που είναι παχιά-παχιά,
Ωραία. Και βάζουμε αυτό το ζυμάρι γενικώ σε τι περιπτώσει το χρησιμοποιούμε, σε πίτσα. Σε πίτσα, όχι σε πίτσα, μωρέ Αδριανή. Η πίτσα έχει πέρα πιο λίγη μαγιά. Ωραία. Δεν φουσκώνει τόσο πολύ. Σε πίτε, δηλαδή τέτοιου στυλ πίτε. Δεν μπορεί να πει πίτσε. Ανοιχτέ πίτε. Αλμυρέ, μπράβο. Και τα βάλαμε όλα και λίγο τυρί από πάνω. Και τέλο. Λοιπόν, είναι λιπαρά τα υλικά που χρησιμοποίησε και τα τυριά και το κρέα. Οπότε η δροσερή όρημη ντομάτα ταιριάζει πάρα πολύ. Σκεπάζει με κριτική γραβιέρα. Και τέλο. Αυτό είναι όλο. Λοιπόν, θα το βάλουμε στο φούρνο. Έχει προθερμάνει το φούρνο σου. Έχω προθερμάνει το φούρνο, ρεβέ, και θα το βάλουμε σε πολύ δυνατό φούρνο για 25 λεπτά. Πάνω κάτω. Ωραία. Δυνατό φούρνο. 200, α πούμε. 240, 250, μην το φοβηθείτε. Ναι, δυνατά, δυνατά. Λοιπόν. Και βάζει αντιστάσει ή αέρα, Θεέ μου. Αντιστάσει πάνω κάτω. Λοιπόν. Έτοιμο το ζυμαράκι μας εδώ. Μετά από λίγο, περίπου σε πόση ώρα ψήνεται, μας είπες. 20-25 λεπτά θα το δούμε, ανάλογα το φούρνο. Θα το θέλουμε μία τέτοια εικόνα να έχει. Να έχουν λιώσει τα τυριά, να έχει ροδίσει. Θέλουμε και τα άλλο μπροστά εδώ. Εδώ. Ωραία. Ένα ψαλίδι πάρτε μετά. Κόβεται αυτό το αλουμινόχαρτο, το οποίο είναι πολύ βολικό, αλλά δεν είναι τόσο όμορφο. Δηλαδή. Θα το βγάζει, ναι, βολεί πάρα πολύ στο. Έτσι. Θέλουμε ένα πιάτο εδώ, βάζουμε μπροστά και μια σπάτουλα, εδώ είναι. Μας έχει κολλήσει γιατί βάλαμε το λαδάκι από κάτω, είναι εντάξει. Καλά, είναι πραγματικά μισής ώρας δουλειά, έτσι. Είναι πολύ γρήγορο. Αν εξαιρέσει και τη μία ώρα, ναι, που χρειάζεται απλά για να ανέβει το ζυμάρι μας να γίνει φράτο. Μπορούμε να κάνουμε και τη σαλάτα, ναι, να τελειώσουμε. Ναι, και σαλατούλα βέβαια. Και επειδή οι περισσότερες κυρίες έχουν κουραστεί να μαγειρεύουν αυτές τις μέρες, να μια έξυπνη συνταγή και ανακυκλώνει και χρησιμοποιεί τα υλικά που περίσσεψαν, αλλά και δεν περνάτε όλη τη μέρα στην κουζίνα. Ποιο λοιπόν, κόβω. Όχι, θέλει. Θα κόψω το τραγανό, αυτό, κόψε αυτό. Όχι, θέλει. Λοιπόν. Θα το κόψω σαν την πίτα που το κόβεις εσύ. Σταύρωσέ το πρώτα, του Χριστού, του σπιτιού. Λοιπόν, θα δείξουμε τώρα. Θα κάνουμε ένα πολύ νόστιμο λαδολέμονο. Πώς γίνεται ένα πολύ νόστιμο λαδολέμονο, μωρέ Ρίγα. Θα δείτε, δεν θα έχει μόνο λάδι και λεμόνι, θα έχει και άλλα υλικά, αυτό εννοώ. Λοιπόν, ελαιόλαδο, λεμόνι, μπόλικο. Βάλτε. Πολύ λεμόνι. Μπόλικο και λεμόνι. Κάπου είχα λίγη φέτα. Να τι. Η φέτα σου κυρίε Γανή σου, μεσχιού. Εδώ. Καλά. Για να ολοκληρώσω εγώ τη συνταγή εδώ μπροστά. Βάζω και λίγο ρίγανη μετά. Φρέσκια, φρέσκια ρίγανη, πάντα. Πάντα. Άμα έχουμε φέσκια, βάζουμε φέσκια. Βάλετε σε όλο, ναι, το πιάτο να κάνετε και design. Λοιπόν, με τα χεράκια μας σπάμε μέσα φέτα στα καυτά, στην καυτή σαλάτα. Το αυτό και ξέρεις πώς θα το τρώμε το μπρόκολο. Παιδιά, είναι πάρα, έλα, πολύ νόστιμο. Στελάκο μου με γυμνά χέρια τα έχω πλύνει όμως, γιατί με είχε δουλικό πριν και του καθάριζε εδώ. Σε καυτή σαλάτα μέσα να βάλετε φρέσκο ελαιόλαδο, χυμό λεμόνι και φρέσκια ρίγανη. Αδριανή, έχει ρίγανη. Ναι, βέβαια, και την έβαλα όλοι. Όλοι. Ναι, όλοι, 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 όλοι. Τι ωραία χρώματα είναι αυτά. Ωραία, ανακατεύουμε καλά με τα χέρια μας, να διαλυθεί η φέτα. Θεέ μου, είναι πάρα πολύ νόστιμο και είναι πολύ δροσερό. Το είναι, είναι αφράτο, το ζυμάρι, έλα, είναι αφράτο. Ναι. Έλα σου δώσω. Και είναι αυτό που αρέσει στους Έλληνες που κάνουμε τη χοντρή σπιτική ελληνική πίτσα που είναι δύο δάχτυλα το ζυμάρι, τέτοιο. Στην λίγο βάλουμε ακόμα λίγο λεμόνι. Θες και σαλάτα και που κάνεις δάδι, δίαιτα. Γελάς, ε. Μαρίνος Μαυρίδης, διευθυντής παραγωγής. Ωραία. Και λίγο λάδι ακόμα. Okay. Στέλιο, θα βάλεις το πιάτο μπροστά. Θα κάνουμε τώρα χώρο. Αυτό, συγγνώμη, λοιπόν, ναι, για το πλάνο. Φαίνεται είναι θαυματουργή, παιδιά. Ναι. Εξαλείφει κάθε μυρωδιά του χοιρινού. Η σαλάτα, παιδιά, είναι απίστευτη. Είναι ζεστή σαλάτα, βασικά. Είναι η μαγεία είναι, αν μπορούσαμε να τη φάμε ζεστή. Είσαι την δημιουργήσει αυτή τη σαλάτα. Ή το έχει κλέψει από κάπου. Η γυναίκα μου την κάνει. Και το έχω κλέψει. Την έχει κλέψει λοιπόν από τη Λένα, να τα λέμε αυτά. Copyright, Λένα Χαχλιούτη. Ωραία. Λενάκη, ευχαριστούμε πολύ για την ιδέα. Θέμο, μπράβο. Αυτά. Μπράβο, Θέμο, μας θέσαμε σε πολύ δύσκολη θέση. Τι θα μαγειρέψουμε αύριο. Λίγο λάδι από πάνω φρέσκο. Αυτό είναι όλο, δεν είναι κανείς σπουδαίο. Αλλά. Κακό είναι αυτό. Ναι, από το να τα στείλουμε στον κάδο και να, τα, και να μένουν στα ψυγεία μας και να χαλάνε. Και γινόμαστε και δημιουργικοί, ναι, γιατί ωραίο το μπρόκολο και το κουνουπίδι, αλλά άμα το σερβίρεις μέρα παραμέρα, σου λένε κάποια στιγμή είναι σάφι. Ναι, ναι. Πριν κλείσουμε, αύριο ποιον φιλοξενούμε στην ενότητά σου.
Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω. Καλό, πες να μας κόψουνε. Το φίλο μου, το Γιάννη, το Μάργαρι, εξαιρετικό σεφ, το ξέρετε σχεδόν όλοι. Αγαπάμε, Γιάννη, και θα έρθω θα μας δείξει, δεν λέω ότι θα μας δείξει, έκπληξη αύριο. Έκπληξη, για φημίσεις. Okay.